Χριστού αδερφοί, θα συνεχίσουμε το μάθημά μας από την Παλαιά Διαθήκη. Είμαστε σελίδα 72 και θα διαβάσουμε το κάπα κεφάλαιο. Σελίς 72 κάπα κεφάλαιο. Και λάλησον ο Θεός πάντα στους λόγους του τους λέγον «Εγώ είμαι Κύριος ο Θεός σου εξαγαγώνσε εκ γης Αιγύπτου, εξ οίκου δουλείας. Μη έχεις άλλους θεούς πλην εμού, μη γάμισε αυτόν είδωλον, μη δε ομοίωμα τινός, όσα είναι εν το ουρανό άνω, ή όσα εν τη γη κάτω, ή όσα εν τη σίδας υπό κάτω της γης. Μη προσκυνήσεις αυτά, μη δε λατρεύσεις αυτά, διότι εγώ Κύριος ο Θεός σου είμαι Θεός ζελότυπος, ανταποδίδοντας αμαρτίας των πατέρων επί τα τέκνα έως τρίτης και τετάρτης γενεάς των μισούντων με και κάμω έλεος εις χιλιάδες γενεών των αγαπώντων με και φυλατώντων τα προστάγματά μου. Μη λάβεις το όνομα Κυρίου του Θεού σου επί ματέω, διότι δε θέλει αθώσει ο Κύριος το λαμβάνοντα επί ματέω το όνομα αυτού. Ενθυμού την ημέρα του Σαββάτου διεναγιάζεις αυτήν. Έξι μέρες εργάζου και κάμνε πάντα τα έργα σου. Η μέρα όμως η εβδόμηνη Σάββατο Κυρίου του Θεού σου. Μη κάμισε εν ταύτη ουδεν έργων, μήτε εσύ, μήτε ο υιός σου, μήτε η θυγάτρη σου, μήτε ο δούλος σου, μήτε η δούλη σου, μήτε το κτίνο σου, μήτε ο ξένος σου, ο εντός των πυλών σου. Διότι σε έξι μέρας επίησεν ο Θεός τον ουρανό και τη γη, τη θάλασσα και πάντα τα εν αυτής, ενέτε η μέρα τη εβδόμη κατέπαυσε. Δια τούτο ευλόγησε ο Κύριος την ημέρα του Σαββάτου και αγίασεν αυτήν. Τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου, για να γίνεις μακροχρόνιος επί της γης, την οποία σε δίδει Κύριος ο Θεός σου. Μη φωνεύσεις, μη μοιχεύσεις, μη κλέψεις, μη ψευδομαρτυρείς κατά του πλησίον σου μαρτυρία ψευδήν. Μη επιθυμείς την οικία του πλησίον σου, μη επιθυμείς τη γυναίκα του πλησίον σου, μη δε τον δούλο αυτού, μη δε την δούλην αυτού, μη δε τον βούν, μη δε τον όνον αυτού, μη δεν πάτ ό,τι είναι του πλησίον σου. Και πάσο ο λαός έβλεπε τα σβροντάς και τα σαστραπάς και την φωνήν της άλπικος και το όρος καπνίζων και ότε ο λαός είδε ταύτα εισήρθησαν και στάθησαν μακρόθεν. Και είπαν προς τον Μωυσήν, «Συ λάλησον προς ημάς και θέλουμε να ακούσει. Και ας μη λαλήσει προς ημάς ο Θεός για να μην αποθάνομεν». Και είπε ο Μωυσής προς τον λαό, «Μη φοβήστε, διότι ο Θεός ήλθε δια να σας δοκιμάσει και δια να είναι ο φόβος αυτού εμπροσθέν σας, δια να μην αμαρτάνετε». Και στάθη ο λαός μακρόθεν, ο δε Μωυσής επλησίασεν εις την ομίχλην όπου ήταν ο Θεός. Είπε δε Κύριος προς τον Μωυσήν, ούτως είπε προς τους Ιούς Ισραήλ, εσείς είδετε εκ του ουρανού, ελάλησα με σας. Μη καμέτε θεούς με τεμού αργυρούς, μήτε κάμετε εις αυτούς θεούς χρυσούς. Θυσιαστήριον εκ γης κάμε εις εμέ και θυσίαζε επ' αυτού τα λοκοφταματά σου και τα σιρηνικά προσφορά σου, τα πρόβατά σου και τους βόα σου. Εμπαντή τόπο όπου αναμνήσω το όνομά μου, θέλω έρχεστε προς ε και θέλω σε ευλογή. Εάν δε εκλήθων κάμις θυσιαστήριον σε με, δεν θέλεις οικοδομήσει αυτό εκ πέτρας πελεκητής, διότι αν περάσει επάνω αυτού το εργαλείο σου θέλεις μολύνει αυτό. Και μη αναβείς δια να βαθμίδων στο θυσιαστήριό μου, δια να μην αποκαλυφθεί επ' αυτού η γύμνωσή σου. Αμήν. Έφτασε λοιπόν η αρμόδιος, η κρίσιμος ημέρα, η προσδιορισμένη από το Θεό, ώστε ο Θεός, αφού οδήγησε το λαό Ισραήλ 50 μέρες στην έρημο και σε αυτές 50 μέρες δοκίμασε το λαό Ισραήλ και με δίψα και με πείνα και τον βρήκε αδόκιμο, ο Θεός όμως αγαθός πάντοτε έβρισκε τρόπο να τον φέρνει σε μετάνοια. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε, πατώ αδελφοί μας, λέει ο Λόγος του Θεού, ότι η Χριστότητα του Θεού μας φέρνει σε μετάνοια. Εάν ο Θεός δεν μας φέρει σε μετάνοια, εμείς δεν μπορούμε να μετανοήσουμε. Και αυτό είναι πραγματικά η εκδήλωση του ελέους του Θεού. Βεβαίως θα μας φέρει σε δοκιμασία, βεβαίως θα επιτρέψει πειρασμό στη ζωή μας, βεβαίως θα φέρει δυσκολίες, και μάλιστα δυσκολίες τέτοιες που να σκεφτόμαστε ότι δεν υπάρχει καμία ελπίδα. Και αυτό είναι η απιστία. Όταν ο άνθρωπος, ο χριστιανός, ξεχάσει ότι τα πάντα στη ζωή του είναι εκ του Θεού, ό,τι και αν συμβεί, και χάσει την ελπίδα του, τότε χάνει
την εύνοια του Θεού, την επέμβαση του Θεού. Παρόλα αυτά, ο Θεός είναι τόσο αγαθός που και αν ακόμη το παιδί του Θεού χάσει την ελπίδα του και δεν αμαρτήσει, ο Θεός θα βρει τρόπο, η Χριστότης του Θεού θα αγκαλιάσει τον άνθρωπο ώστε θα τον φέρει σε μετάνοια. Εάν, αδελφοί, ο Θεός δεν χρησιμοποιούσε τη Χριστότητά του να μας φέρει σε μετάνοια, κανείς μας δεν θα ήταν σήμερα εδώ. Αυτός είναι ο αγαθός Θεός, η αγαθοσύνη του Θεού. Γνωρίζει την πλάση μας. Γνωρίζει ότι είμαστε άνθρωποι τυποτένοι, ουτιδανοί, ασήμαντοι. Όσο και να αποκαλυφθεί ο Θεός τον άνθρωπο, ο άνθρωπος είναι αδύνατον να πιστεί στο θέλημά του. Αδύνατον. Γι' αυτό και το σχέδιο το μεγαλοπρεπές του Θεού ήταν ο Ιησούς Χριστός. Είναι το μυστήριο, το αποκεκριμένο από γενεών και από αιώνων, το οποίο ο Θεός απεκάλυψε τις έσχατες αυτές οι μέρες δια των δούλων του, της πρώτης Αποστολικής Εκκλησίας. Και έτσι ο Θεός δεν είναι ότι μας έφερε σε μετάνοια με Χριστότητα, αλλά μας φανερώνει και δια του Ιησού Χριστού που είναι ο δάσκαλός μας και ο καθηγητής μας, όχι μόνο τα μυστήρια της Βασιλείας των Ουρανών, αλλά και την οδόν την οποία πρέπει να περιπατήσουμε ώστε εμείς στην Καινή Διαθήκη ήμασταν απολόγητοι. Αναπολόγητος είναι ο άνθρωπος που ενώ ξέρει το Λόγο του Θεού, μόνο στην Καινή Διαθήκη ισχύει αυτό, ενώ ξέρει ποιο είναι το θέλημα του Θεού, κάνει πράγματα που πραγματικά εκπλήσουν το Θεό. Παρόλα αυτά, και αυτό είναι η ελπίδα μας, το σημαντικό, παρόλα αυτά ο Θεός δεν πάβει να μας αγαπάει, δεν πάβει να ενδιαφέρεται και να αγωνίζεται να μας φέρει και πάλι σε μετάνοια. Και έτσι ο χριστιανός μόνο με τη χάρη του Χριστού, μόνο με την κοινωνία του Πνεύματος του Αγίου και μόνο εξαιτίας της αγάπης Θεού Πατρός μένει στην παρουσία Του. Είμαστε εντελώς, αδελφοί, αδύναμοι όλοι μας. Θα χρησιμοποιήσω μία λέξη λίγο σκληρή, εντελώς απαράδεκτη στο να σταθούμε στο θέλημα του Θεού. Ευτυχώς που ο παντοδύναμος Θεός είναι αγάπη. Μόνο επειδή ο Θεός είναι αγάπη, εμείς είμαστε σήμερα εδώ. Και μόνο επειδή ο Θεός είναι αγάπη, θα είμαστε έτοιμοι και εκείνη την ημέρα για την αρπαγή της Εκκλησίας. Γι' αυτό είμαστε ευγνώμονες. Αμήν, αδερφοί, γι' αυτό είμαστε ευγνώμονες. Γιατί τίποτα καλό δεν προέρχεται από μας. Τίποτα. Μερικές φορές δεν είναι και ο επώδυνος ο τρόπος τον οποίο χρησιμοποιεί και δεν τον θέλω καθόλου. Θέλω να είμαι καλός μαθητής και να μαθαίνω τα μαθήματά μου. Και το κηρύττω για να τα ακούτε όλοι σας και όλοι να θέλουμε να είμαστε καλοί μαθητές του Χριστού, ώστε να μην χρειάζεται η βίτσα. Την ξέρετε τη βίτσα, όταν είμαστε μικροί, είχε μια βέργα ο δάσκαλος. Ταν μία όταν δεν καταλαβαίναμε. Σκεφτείτε πόσο ο άνθρωπος είναι απαράδεκτος που ακόμη και ο Απόστολος Παύλος, για να διατηρηθεί για την αιώνια ζωή, ανάγκασε τον Χριστό να δώσει σε αυτόν άγγελο Σατάν για να τον ραπίζει, ώστε να μην υπερηφανευθεί από τη χάρη και το έλεος του Θεού που έδειξε σε αυτόν μέσα στις υπερβολικές κατ' υπερβολήν αποκαλύψεις. Και όταν ο Απόστολος Παύλος σε ταλαιπωρείτο και ζήτησε βοήθεια από τον Θεό, ο Θεός του είπε, αυτό που συμβαίνει σε σένα είναι η χάρις μου και αρκείσαι η χάρις μου. Γιατί μέσα από αυτή τη χάρη που σε ταπεινώνω, γιατί εσύ επρόκειτο να υπερηφανευτείς, γνωρίζεις ότι εγώ είμαι δυνατός όταν εσύ είσαι αδυνατός. Και ο Απόστολος Παύλος το κατάλαβε και είπε, τώρα ξέρω, καυχαίμαι στις αδυναμίες μου.
στα παθήματά μου. Γιατί κατάλαβα ότι όταν είμαι εντελώς αδύνατος, τότε είναι παντοδύναμος ο Θεός στη ζωή μου. Τώρα όμως, για να γυρίσουμε λίγο στο όρο Σινά, ο Θεός έκανε μια τρομακτική αποκάλυψη του εαυτού του προς τους Ιούς Ισραήλ, ώστε, όπως ο ίδιος ομολογεί, τους κατατρόμαξε. Και ποιος άνθρωπος μπορεί να σταθεί στην παρουσία του Κυρίου? Και ο Μωυσής ακόμη είπε: έμφοβος είμαι και έντρομος από την παρουσία του Θεού. Ο άνθρωπος με τον οποίο μιλούσε ο Θεός στόμα με στόμα τότε, στην Παλαιά Διαθήκη. Τους κατατρόμαξε, είδε ένα βουνό ολόκληρο να καίγεται, αστραπές, βροντές, πυκνή ομίχλη, και να ακούγεται η φωνή του Θεού μέσα και πάνω στο όρος αυτό, μέσα από την ομίχλη και πάνω στο όρος αυτό. Τόσο πολύ δε τρόμαξαν οι Ισραηλίτες που είπαν στο Μωυσή: δεν θέλουμε να μας μιλάει εμάς ο Θεός, γιατί θα αποθάνουμε. Γι' αυτό εσένα να σου μιλάει και εσύ να μας μιλάς εμάς. Και ο Μωυσής το είπε στο Θεό και λέει ο Θεός: έλα να σου εξηγήσω. Ο Θεός αποκαλύφθηκε, εγώ αποκαλύφθηκα, λέει ο Θεός, έτσι, πρώτον για να σας δοκιμάσω, δεύτερον για να είναι ο φόβος μου μπροστά σας, γιατί τότε δεν θα αμαρτάνετε. Γι' αυτό ο Απόστολος Παύλος λέει: με τα φόβου και τρόμου εργάζεστε. Μόνο που στην Καινή Διαθήκη ο φόβος του Θεού δεν είναι τρομακτικός για να τρομάξουμε, αλλά είναι προτροπή του Θεού για να σεβόμεθα το Θεό και να φοβόμεθα μην λυπήσουμε το Πνεύμα το Άγιο. Τότε δεν ήταν ελεύθεροι οι άνθρωποι, δούλοι ήταν. Δούλοι της αμαρτίας. Σήμερα είμαστε ελεύθεροι άνθρωποι, ελεύθεροι από την αμαρτία. Και ο Θεός θέλει να δουλώσουμε τον εαυτό μας, να δουλωθούμε στο Θεό. Γιατί αυτή είναι η ασφαλειά μας. Τότε όμως δεν ήταν ελεύθεροι, ήταν δούλοι της αμαρτίας και δεν ξέρανε, γι' αυτό τους έδωσε τις εντολές για να γνωρίσουν τι είναι αμαρτία. Και τους έδωσε με τέτοιο τρόπο για να φοβόνται το Θεό να μην αμαρτάνουν. Εμείς τώρα, αδερφοί αγαπητοί, τελείως διαφορετική οικονομία και ευχαριστούμε τον Θεό γι' αυτό. Ο Θεός δεν θέλει να αμαρτάνουμε, όχι γιατί τον φοβόμαστε, γιατί τον αγαπάμε. Ο έχοντας εντολάς μου, λέει ο Χριστός, και φυλάτων αυτάς, αυτός είναι ο αγαπών με. Η αγάπη που πλημμυρίζει την καρδιά μας δια Πνεύματος Αγίου και είναι δώρο Θεού, χάρις Θεού, είναι αυτή που μας οδηγεί στο να μην λυπούμε το Πνεύμα το Άγιο και στενοχωρούμε το Θεό. Και γνωρίζουμε βέβαια ακόμη ότι αν συνεχίζουμε να λυπούμε το Πνεύμα το Άγιο, τότε το Πνεύμα το Άγιο θα αποσυρθεί, θα σβήσει και συνέχεια θα αποσυρθεί και λιμόνο μας. Τώρα όμως ο Θεός θέλει να φανερώσει στους ανθρώπους τότε και σε όλους τους ανθρώπους μέχρι σήμερα τι είναι αμαρτία. Αμαρτία είναι πολύ σοβαρό να ξέρουμε τι είναι. Γιατί πολλές φορές δεν ξέρουμε και ο λαός μου, λέει η Γραφή, χάνεται από έλλειψη γνώσεως. Δεν ξέρουμε τι είναι αμαρτία. Άσε που υπάρχουν και ψευδοδιδάσκαλοι και ψευδοπροφήτες και διορθώνουν το Ευαγγέλιο, το Λόγο του Θεού, δίδοντας διδασκαλίες και κατευθύνσεις που να αρέσουν στους ανθρώπους ανεξάρτητα και χωρίς να λογαριάζουν αν αρέσουν στο Θεό. Αυτό οι ψευδοδιδάσκαλοι, οι ψευδοπροφήτες, οι ετεροδιδάσκαλοι κάνουν πολύ μεγάλο κακό στους ανθρώπους. Τους στέλνουν στην κόλαση κατευθείαν. Διάβαζα σήμερα τυχαία. Κάθε φορά διαβάζουμε, όλοι διαβάζουμε το Λόγο του Θεού, και πήρα και βρέθηκε στα χέρια μου ένα βιβλίο.
και προσπαθούσε να μου εξηγήσει ο συγγραφέας ότι ο δεύτερος γάμος είναι για το καλό του ανθρώπου. Με πολύ ωραίο τρόπο. Όχι μόνο επιτρέπεται, αλλά αυτός είναι τόσο καλός που δίνει την άδεια στον άνθρωπο να ξαναπαντρευτεί, γιατί δεν μπορεί να τον αφήνει να ταλαιπωρείται. Και πήρε μάλιστα ένα εδάφιο το οποίο είναι θαυμαστό, που λέει ο Λόγος του Θεού. Εάν χωρίσει ο άνθρωπος τη γυναίκα αυτού διαλόγου πορνείας, εκ παρεκτός διαλόγου πορνείας, κάνει αυτή να μην χάται. Άρα λοιπόν, αν τη χωρίσει για πορνεία, μπορεί να ξαναπαντρευτεί. Πώς βγήκε? Το κάνει αυτό να μην χάται, ξέρετε τι σημαίνει? Σημαίνει ότι εφόσον εγώ χωρίσω τη γυναίκα μου, η γυναίκα μου πιθανό να μην μπορεί να σταθεί και να αναγκαστεί να ξαναπαντρευτεί, που είναι μοιχεία. Την σπρώγνω εγώ που τη χωρίζω να πάει να μοιχεύσει παντρευόμενη. Δεν λέω να πορνεύσει, να ξαναπαντρευτεί. Το τόσο απλό εδάφιο, το τόσο αποκαλυπτικό εδάφιο που λέει ο Λόγος του Θεού, άρχισε και το έλεγε έτσι, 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 τα χάσα. Και στο τέλος έβγαλε το συμπέρασμα. Άρα ο δεύτερος γάμος είναι από το Θεό. Φοβεροί είναι οι άνθρωποι. Φοβεροί. Γι' αυτό είναι ανάγκη να ξέρουμε τι είναι αμαρτία. Είναι ανάγκη να ξέρουμε σωστά τις 10 εντολές και εν γέννη τις κρίσεις και τις διατάξεις του Θεού, τις πεντατεύχου. Και πιστεύω με τη χάρη του Χριστού να το διακρίνουμε. Η πρώτη εντολή λοιπόν, η πρώτη αποκάλυψη που λέει ο Θεός είναι: εγώ είμαι Κύριος ο Θεός σου που σε έβγαλα από την Αίγυπτο, όπου Αίγυπτος είναι η προτύπωση του κόσμου και ο Φαραώ είναι η προτύπωση του διαβόλου. Εγώ είμαι αυτός που σε έβγαλα από τον κόσμο, γιατί δεν μπορούσε να βγεις μόνος σου. Μπορούσε να βγει, να ελευθερωθεί ο λαός Ισραήλ από την σκλαβιά, από τη δουλεία της Αιγύπτου, χωρίς την φοβερή επέμβαση του Θεού. Ήταν αδύνατο, είναι αδύνατο από τον κόσμο να βγει ο άνθρωπος. Αν ο Θεός δεν επέμβει, στην Καινή Διαθήκη δια του Ιησού Χριστού, εμπνεύματι Αγίω. Εγώ είμαι Κύριος ο Θεός σου που σε έβγαλα από την Αίγυπτο, που ήσουν δούλος. Γιατί στον κόσμο, είπαμε, είναι δούλοι οι άνθρωποι. Μόνο όποιον ο Θεός δια του Ιησού Χριστού ελευθερώσει, είναι πραγματικά ελεύθερος. Είναι δούλοι. Δούλοι της αμαρτίας, δούλοι των ανθρώπων, δούλοι των περιστάσεων, δούλοι των καταστάσεων, δούλοι. Και έχουν και πολλούς κυρίους και άγριους κυρίους, που τους ταλαιπωρούν, που τους ραβδίζουν, τους μαστιγώνουν. Μόνο το παιδί του Θεού που αναγεννήθηκε και τον ελευθέρωσε ο Χριστός είναι πραγματικά ελεύθερος. Τι θα πει ελεύθερος? Κάνει ό,τι θέλει. Και τι θέλει? Ό,τι θέλει ο Θεός. Ελεύθερος από την αμαρτία. Δεν έχει πάθη. Δεν έχει δεσίματα, φυλακίσεις. Είναι ελεύθερος. Δια του Ιησού Χριστού εν πνεύματι Αγίω. Και αυτός ο οποίος είναι Κύριος ο Θεός του λαού Ισραήλ, αρχίζει και το αποκαλύπτει με τις εντολές τι είναι αμαρτία. Πρώτη εντολή του Κυρίου: μην έχεις άλλους θεούς πριν από μένα. Μην δημιουργήσεις με τη φαντασία σου άλλους θεούς. Δεν υπάρχει, ένας είναι ο Θεός. Αυτός ο οποίος σε ελευθέρωσε από την Αίγυπτο. Αυτός που σε αναγέννησε για μας και αυτός που σε βάφτισε με Πνεύμα Άγιο δια του Ιησού Χριστού και αυτός που με τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου σε κατευθύνει. Ένας Θεός, Πατέρας, Υιός και Πνεύμα Άγιο. Δεν υπάρχουν άλλοι θεοί, κανένας. Ούτε μικροί, ούτε μεγάλοι, ούτε κανένας Θεός δεν υπάρχει. Ένας είναι ο Δημιουργός. Ένας είναι ο Κύριος. Και ένας είναι ο Παράκλητος. Πατέρας, Υιός και Πνεύμα Άγιο. Η πρώτη προσπάθεια που κάνει ο διάβολος να πλανήσει τους ανθρώπους είναι να αποκαλύψει και άλλους θεούς.
να φανερώσει και άλλους θεούς. Όμως ένας είναι ο Θεός της Βίβλου, αδερφοί. Αυτός είναι ο Θεός. Ο Θεός της Βίβλου, της Παλαιάς Διαθήκης και ακόμη περισσότερο, με διαφορετικό και πιο όμορφο τρόπο, της Καινής Διαθήκης. Η δεύτερη εντολή. Μην κάνεις στον εαυτό σου είδωλο, ούτε ομοίωμα τίνος άλλου θεού, όσα είναι και μη χρησιμοποιήσεις όσα είναι στον ουρανό, όσα είναι στη γη και όσα είναι στα ύδατα και υπό κάτω της γης. Πρόσεξε το ψέμα. Είδωλο τι είναι, ψέμα, την απάτη του διαβόλου. Μην κάνεις, ου ποιήσεις σε αυτόν είδωλον. Γιατί όποιος κάνει είδωλα γίνεται ίδιος με αυτά. Δηλαδή τι, εντελώς αδύναμος, θα μιλήσουν, θα ακούσουν, θα περπατήσουν. Θεός είναι αυτός που δεν ακούει, δεν μιλάει, δεν περπατάει και τον προσκυνάνε οι άνθρωποι και μην προσκυνείς αυτό το οποίο εσύ έκαμες, το έργο των χειρών σου. Και όταν λέμε είδωλο, αδερφοί αγαπητοί, στην Καινή Διαθήκη, είναι τα πάντα, ό,τι δημιουργεί η καρδιά μας που αγαπάμε έξω από το Θεό. Μπορώ να κάνω είδωλο τη γυναίκα μου, το παιδί μου, την εκκλησία. Μπορεί να κάνω είδωλο τη δουλειά μου, τη μόρφωσή μου, την ομορφιά μου, την ικανότητά μου. Τι είναι είδωλο? Αυτό το οποίο αγαπάς και του προσφέρεις τα πάντα. Μόνο τον Θεό αγαπάμε και μόνο σε Αυτόν προσφέρουμε τα πάντα. Σε Αυτόν ανήκουμε. Είναι αμαρτία να φανταστείς, να σκεφτείς και να δημιουργήσεις είδωλο και να το προσκυνήσεις μετά. Βδέλυγμα εις το Θεό. Και έχει και συνέπειες φοβερές, γιατί ο Θεός είναι ζηλότυπος και ανταποδίδει τις αμαρτίες. Γι' αυτό, αδερφοί αγαπητοί, ο Θεός μας αποκαλύπτει τι είναι αμαρτία. Γιατί αυτός είναι Άγιος αναμάρτητος, τέλειος, και ανταποδίδει τις αμαρτίες των πατέρων και στα τέκνα ως πρώτης, δευτέρας και τρίτης και τετάρτης γενεάς. Δηλαδή η αμαρτία μου, σου, έχει συνέπειες στην οικογένειά μας. Φοβερό αυτό. Και ιδιαιτέρως η αμαρτία που έχει σχέση με την ειδωλολατρία, με το ψέμα, με την ψευδοδιδασκαλία, με την ψεύτικη αποδοχή σαν αλήθεια. Αποδέχεσαι το ψέμα σαν αλήθεια. Έχει συνέπειες, φοβερές συνέπειες. Ανταποδίδων τα αμαρτίας των πατέρων επί τα τέκνα έως τρίτης και τετάρτης γενεάς, αντιθέτως κάνουν έλεος εις χιλιάδες των αγαπώντων και φυλατώντων τα προστάγματά σου. Είναι Θεός ελεήμων, ικτήρμων, πολυέλεος, πολυέσφλογος και κάνει έλεος σε χιλιάδες γενναίες των ανθρώπων που αγαπούν και εξ αυτού φυλάτουν τις εντολές του Κυρίου. Γι' αυτό και ο Απόστολος Παύλος στον δεσμοφύλακα είπε, πίστεψε εσύ και εγώ θα κάνω έλεος σε όλη την οικογένεια. Γιατί φυλάτης και αγαπάς τις εντολές μου, γιατί αγαπάς τον Χριστό. Πίστεψε στον Χριστό και θα σωθείς εσύ και ο οίκος σου. Έλεος κάνει ο Θεός σε όλους τους ανθρώπους που αγαπούν και φυλάτουν τα προστάγματα του Κυρίου, τις εντολές του Θεού. Επόμενη εντολή. Μη λάβεις το όνομα Κυρίου του Θεού σου επί Ματαίου, διότι δεν θα σου αθωώσει ο Κύριος, δεν αθωώνει ο Κύριος το λαμβάνοντα επί Ματαίου το όνομα αυτού. Μπέζουμε με το όνομα του Θεού. Δεν αστειευόμαστε. Δεν λέμε αστιάκια, ανεκδοτάκια, χρησιμοποιώντας το όνομα του Θεού, το όνομα του Χριστού, ιδιαιτέρως το Πνεύμα το Άγιο, που αν βλασφημίσει τον Πατέρα συγχωρείσαι, αν βλασφημίσει τον Υιόν συγχωρείσαι. Όποιος βλασφημίσει το Πνεύμα το Άγιο δεν μπορεί και να μετανοήσει, δεν μπορεί να συγχωρεθεί, δεν μπορεί να μετανοήσει.
Το όνομα του Θεού μόνο για δοξολογία. Μόνο για ευχαριστία, μόνο για παράκληση. Μόνο με σεβασμό το φέρνουμε μπροστά μας. Αυτές οι πρώτες εντολές, μη έχεις άλλους θεούς, μην κάνεις είδωλο και μη λάβεις το όνομα Κυρίου του Θεού σου επί Ματέω, είναι εντολές που πάρα πολύ εύκολα ο άνθρωπος μπορεί να απομακρυνθεί από την αλήθεια και να χάσει όχι μόνο την εύνοια του Θεού, εν γέννη την παρουσία του Θεού. Γι' αυτό ο χριστιανός, επειδή φοβάται το Θεό, δεν πλησιάζει άλλους θεούς, δεν πλησιάζει είδωλα σε οποιαδήποτε μορφή, του σταυρουδάκια, εικονίτσες, αγαλματάκια, σε όποιο, δεν τα πιάνει στα χέρια του. Γιατί φοβάται το Θεό. Γιατί είναι αμαρτία μεγάλη. Και μόνο ο Θεός μας αποκαλύπτει την αμαρτία. Και το όνομα Κυρίου του Θεού δεν το χρησιμοποιεί παρά μόνο για παράκληση, ηκεσία, δοξολογία, ευγνωμοσύνη, για τιμή. Δεν παίζουμε, δεν αστειευόμαστε με το όνομα του Θεού. Είτε Πατέρας, είτε Υιός, είτε Πνεύμα Άγιο. Και η τετάρτη εντολή που έχει σχέση με τη σχέση του ανθρώπου με το Θεό, η οποία δεν αποκαλύπτει αμαρτία, αν και καταντάει σε αμαρτία, αλλά αποκαλύπτει το έλεος και τη χάρη του Θεού, είναι η εβδόμη μέρα. Λέγει λοιπόν, στην Παλαιά Διαθήκη, «Ενθυμού την ημέρα του Σαββάτου, διαναγιάζεις αυτή, να την ξεχωρίζεις. Και πρόσεχε 6 μέρες να εργάζεσαι και να κάνεις όλα τα έργα σου. Την μέρα όμως την εβδόμη, είναι Σάββατο Κυρίου του Θεού σου, ημέρα ανάπαυσης, αφιερωμένη στο Θεό. Και όχι μόνο για σένα, αλλά και για όλο το περιβάλλον σου». Και εξηγεί, διότι 6 μέρες ο Κύριος τον ουρανό και τη γη και τη θάλασσα δημιούργησε και πάντα τα είναι αυτής, την 7η δε μέρα ανεπάφθη. Άρα η μέρα του Σαββάτου δόθηκε τότε από το Θεό στο λαό Ισραήλ εις ανάπαυση του λαού του, επειδή ο Θεός είναι αγάπη. Ανάπαυση, αφιερώσου στο Θεό. Την ημέρα αυτή θα είναι αφιερωμένη στο Θεό. Για να δοξάζεις το Θεό, να θυσιάζεις το Θεό, να προσκυνάς το Θεό, να πλησιάζεις το Θεό. Η αγάπη, το έλεος είναι αυτό που έδωσε μία μέρα στις 7 στους ανθρώπους που είχαν την κατάρα από τον Αδάμ και την Εύα, και να τη διαβάσω. Προς τον Αδάμ είπε, «Επειδή υπήκουσας εις των λόγων της γυναίκας σου και έφαγες από του δέντρου από το οποίο προσέταξα εισέ, λέγον μη φάγεις από αυτού, καταραμένη να είναι η γη εξαιτία σου, με λύπες θα τρώγεις τους καρπούς αυτής πάσας τας ημέρας της ζωής σου, και ακάνθας και τριβόλους θέλει βλαστάνει εισέ και θέλει στρώγει το χόρτον του αγρού, εν το ιδρώτη του προσώπου σου θα τρώει τον άρτο σου». Και έρχεται ο Θεός και λέει, όχι πάσας τας ημέρας, μία σου δίνω να ξεκουραστείς. Αποκαλύπτοντας την αμαρτία του ανθρώπου και την κατάρα της κτήσης μέσα στην οποία την έβαλε, η οποία μάλιστα λέγει στην επιστολή προς Ρωμαίους ο Απόστολος Παύλος ότι και η φύση, οι κτήσεις υπετάχθη στη ματαιότητα όχι εκουσίως αλλά δια τον υποτάξαντα που την υπέταξε αυτήν, ώστε και οι κτήσεις όλοι συστενάζει και συνοδύνει. Μέσα σε μια καταραμένη γη που αντί να βγάζει ευλογία βγάζει αγκάθια και τριβόλια, και για να μπορέσει να επιβιώσει ο άνθρωπος με υδρότα και με λύπες και με κόπους θα την καλλιεργεί, θα είναι η ζωή του. Έρχεται ο Θεός και λέει, επειδή εγώ μία μέρα αναπαύθηκα και σένα σου δίνω μία μέρα ανάπαυση. Σε εμάς η ανάπαυση είναι η χιλιετής βασιλεία που κάνει ο Θεός. Όχι για μας, για τον κόσμο. Εμείς θα είμαστε στον ουρανό με τη χάρη του Χριστού. Πρώτα ο Θεός. Και μπαίνουμε τώρα στις εντολές
που έχουν σχέση με τους ανθρώπους. Μεταξύ στη σχέση των ανθρώπων. Και εδώ θέλω να θυμίσω, πριν προχωρήσω, αυτό που λέει στην Καινή Διαθήκη ο Λόγος του Θεού, πάσα ανομία και παράβαση του ανθρώπου στο Λόγο του Θεού είναι αμαρτία. Πρώτον. Και δεύτερον, πάσα αδικία στις σχέσεις με τους ανθρώπους είναι αμαρτία. Η αμαρτία λοιπόν έχει δύο κατευθύνσεις. Η μία προς το Θεό εξαιτίας της παράβασης και της ανομίας του ανθρώπου, δηλαδή σε αντίθεση με το Λόγο του Θεού, δηλαδή ενώ ξέρουμε την αμαρτία το πράττουμε, ή ενώ ξέρουμε τι δεν είναι αμαρτία και δεν το πράττουμε στη σχέση μας με το Θεό ή στη σχέση μας μεταξύ μας, όπου κάθε αδικία που κάνει ο άνθρωπος σε οποιονδήποτε άλλον άνθρωπο είναι αμαρτία ενώπιον του Θεού και ο μισθός της αμαρτίας είναι θάνατος. Με την αμαρτία δεν μπορούμε να παίξουμε. Και η πρώτη εντολή που αποδεικνύει την αμαρτία των ανθρώπων στη σχέση με τους άλλους ανθρώπους είναι η οικογενειακή. Τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου, δια να γίνεις μακροχρόνιος επί της γης, την οποία συνδίδει Κύριος ο Θεός. Τίμα. Και έρχεται ο Θεός τώρα να ερμηνεύσει το τίμα, λέγοντας ο Απόστολος Παύλος στην προς Εβραίους επιστολή, τα τέκνα υπακούεται εις τους γονείς σας εν Κυρίω, διότι τούτο είναι δίκαιον, καθώς είναι γεγραμμένο τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου, η οποία είναι εντολή πρώτη που έχει επαγγελία ευλογίας για να σου γίνει καλό και να είσαι μακροχρόνιος. Το τίμα που δεν το έχουμε λάβει πολλές φορές, δεν το λαμβάνουμε πολλές φορές σοβαρά υπόψη μας. Το τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου έχει την έννοια υπάκουε. Θεός είναι Θεός τάξεως. Έχει βάλει ιεραρχία μέσα στην οικογένεια, έχει βάλει ιεραρχία μέσα στην εκκλησία. Το τίμα δεν είναι μόνο να σέβεσαι, είναι να υπακούς. Τα παιδιά πρέπει να υπακούνε τους πατέρες. Η γυναίκα πρέπει να υπακούει τον άντρα της. Σε άλλη περίπτωση, εν κυρίω βέβαια, πάντα, γιατί αν ο άντρας πάθει τραλαλά και αρχίζει και λέει πράγματα έξω από το Λόγο του Θεού, υπακοή δεν υφίσταται. Είναι ασφάλεια να τιμάμε τους γονείς μας υπακούοντας σε αυτούς. Να το πω πιο γλυκά και να μην τους χαλάμε χατήρι. Ό,τι ζητήσουν, ό,τι θέλουν. Όταν είναι μεγάλα τα παιδιά, δεν χαλάμε χατήρι στους γονείς. Γιατί? Όχι για να τα πάμε καλά μαζί τους, ούτε για να πάρουμε την κληρονομιά τους. Μη γίνει το τέτοιο πράγμα να σκεφτόμαστε. Όποιος σκέφτεται ότι θα κληρονομήσει κάποιον, αυτός πρώτος πεθαίνει. Κοιτάξτε εδώ και θα το δείτε. Ποτέ μη σκέφτεστε ότι θα κληρονομήσετε κάποιον. Ποτέ. Ποτέ. Είναι άκρος επικίνδυνο ενώπιον του Θεού για τα παιδιά του Θεού. Αλλά σεβόμεθα, υπακούμε και υποτασσόμεθα στους γονείς μας για να μας γίνεται καλό και να είμαστε μακροχρόνιοι. Είναι πρώτη εντολή με επαγγελία. Και από εκεί ξεκινάει ο Θεός τις εντολές στις σχέσεις μας μεταξύ των ανθρώπων. Οι άνθρωποι, ξέρετε πώς το λένε αυτό? Θέλω να έχω την ευχή του πατέρα μου και καλά λένε. Την ευχή της μάνας μου και καλά λένε. Πολύ καλά λένε. Αλλά πώς θα σου δώσει την ευχή του ο πατέρας σου αν εσύ τον περιφρονείς? Μετά θα σε περιφρονήσουν και τα παιδιά σου, αν δεν προλάβεις να μετανοήσεις. Τους γονείς μας δεν τους περιφρονούμε. Έστω και αν γεράσανε, έστω και αν μεγαλώσανε, πολύ δε περισσότερο όταν είμαστε μικροί. Τα παιδιά πρέπει να μαθαίνουνε, να μεγαλώνουνε μέσα στην εκκλησία, υπακούοντας τους γονείς τους, όχι περιφρονώντας, όχι κοροϊδεύοντας, όχι ονειδίζοντας τους γονείς,
Για ένα λόγο. Γιατί αυτή η εντολή έχει επαγγελία, υπόσχεση του Θεού. Θα είσαι μακροχρόνιος και θα σου γίνεται καλό στη ζωή σου. Εάν το παιδί μάθει να μεγαλώνει έτσι, δεν θα το ξεχάσει ποτέ. Αλλά για να μάθει το παιδί να μεγαλώνει έτσι, πρέπει πρώτα οι γονείς να δίνουν το καλό παράδειγμα, οι πατέρες να μην παροργίζουν, να μην εξοργίζουν τα τέκνα τους, αλλά να τα εκτρέφουν με παιδεία και νουθεσία Κυρίου, και ακόμη οι πατέρες να μην ερεθίζουν, να μην τα νευριάζουν τα παιδιά τους, γιατί θα τα κάνουν να μικροψυχούν, που σημαίνει να αποθαρρύνονται. Γίνονται δειλά τα παιδιά, δειλή, φοβητσιάρικα τα παιδιά, όταν οι γονείς τα ερεθίζουν. Και όταν οι γονείς τα παροργίζουν, γίνονται ανυπόταχτα. Δεν μπορείς λοιπόν το παιδί σου να θέλεις να σε υπακούει σαν παιδί του Θεού, σαν παιδί της Γραφής, αν εσύ ο πατέρας και η μητέρα δεν είσαι πατέρας της Γραφής, πατέρας μέσα στην παρουσία του Θεού. Το ξαναλέω, αδερφοί, ο Θεός είναι Θεός τάξεως. Δεν μπορούμε να παίξουμε με το Θεό ούτε με το Λόγο του Θεού. Παροργίζεις το παιδί σου, αμαρτάνεις. Ερεθίζεις το παιδί σου, αμαρτάνεις. Και το κάνεις ανυπάκο και φοβητσιάρικο. Αντικοινωνικό. Αντιθέτως, το εκτρέφεις, με παιδεία το συμβουλεύεις, με νουθεσία Κυρίου. Το μεγαλώνεις, το ταΐζεις με τους υγιένοντες λόγους της καλής διδασκαλίας, εντρεφόμενος εν τη πίστη. Τα παιδιά δεν μας τα δίνει για να τα καταστρέψουμε. Μας τα δίνει για να τα πάμε στο Θεό, να τα ευλογήσει ο Θεός και να τα πάμε στον ουρανό. Η μάνα έχει ιδιαιτέρως μεγάλη ευθύνη με τα παιδιά της. Και ο πατέρας ακόμη μεγαλύτερη ευθύνη και με τη γυναίκα του και με τα παιδιά του. Είναι ποιμένας μέσα στο σπίτι. Είναι βοσκός. Είναι άνθρωπος του Θεού με διακονία μέσα στο σπίτι. Τι θα πει διακονία, υπηρεσία. Και αν δεν διακονεί και δεν υπηρετεί τη γυναίκα του και τα παιδιά του, το σπίτι του διαλύθηκε. Δόξα όμως το Θεό, γιατί έρχομαι στην αρχή, η Χριστότητα του Θεού φέρνει σε μετάνοια και τους πατέρες και τις μητέρες και τα παιδιά. Δεν έχουμε κάνει λάθη. Εγώ πάρα πολλά. Και τι έκανε ο Θεός? Μου έδωσε να τα καταλάβω. Και όταν τα κατάλαβα, μετανόησα στο Θεό και ζήτησα συγγνώμη και από τη γυναίκα μου και από τα παιδιά μου. Γιατί? Γιατί θέλω να βρω χάρη. Από το Θεό και από τη γυναίκα μου και από τα παιδιά μου. Και όταν μετανοώ και ζητάω συγχώρεση, μα αλήθεια, με αλήθεια, με ταπείνωση, τότε βρίσκω χάρη και από το Θεό και από τη γυναίκα μου και από τα παιδιά μου. Η γυναίκα μου δεν κάνει λάθη. Πιο πολλά από μένα. Εντάξει, που λέει ο λόγος. Βέβαια κάνει λάθη. Και τι κάνει? Πρέπει και αυτή να βρει χάρη. Πρέπει και αυτή να μετανοήσει. Ενώπιον του Θεού, ενώπιον μου, και εγώ δεν θα πω, άντε γρήγορα μετανόηση γιατί χάθηκες. Θα αποδεχθώ με χαρά και με ταπείνωση τη μετάνοια της γυναίκας μου. Γιατί? Γιατί, αδερφοί, έχουμε ένα σκοπό. Να οδηγήσουμε τα παιδιά μας στον ουρανό. Και εξαρτάται από τον πατέρα και τη μητέρα, από τη σχέση που έχω εγώ με τη γυναίκα μου και η γυναίκα μου με μένα, εξαρτάται απόλυτα η πορεία των παιδιών μου. Και ξαναλέω, κάναμε λάθη? Κάναμε. Τι κάναμε όμως όταν κάναμε τα λάθη? Μας τα αποκάλυψε ο Θεός. Και μετά, όχι με εγωισμό, εσύ φταίς, για σκεφτείτε εγώ να λέω στη γυναίκα μου, εσύ φταίς. Και η γυναίκα μου να λέει, όχι, εσύ φταίς. Γκρεμίσαμε ακόμη. Τα γκρεμίσματα τα κάναμε ίσωμα.
Εγώ φταίω γυναίκα μου. Και γυναίκα μου, εγώ φταίω άντρα μου. Και οι δυο μας, εμείς φταίμε Κύριε. Και ο Θεός λέει, αμήν, τώρα το έλεος μου θα τα διορθώσει όλα. Θα φέρω, η Χριστότητά μου έφερε σας σε μετάνοια, τώρα η Χριστότητά μου θα φέρει και τα παιδιά σας σε μετάνοια. Είναι βέβαιον αυτό, 100%. Τι διαβάσαμε στην αρχή. Αυτό που εμένα τουλάχιστον πολύ με βοηθάει στη σκέψη μου. Κάμνον έλεος εις χιλιάδας των αγαπώντων με και των φυλατώντων τα προστάγματά μου. Αυτός είναι ο Θεός. Ελεήμων, ικτήρμων, πολυέλεος, πολυεύσπλαχνος. Συγχωρών, μακρόθυμος. Αλλά όλα ξεκινάνε από τη σχέση μας με τους άλλους, πρώτα στο σπίτι μας, από εκεί ξεκινάει και μετά βλέπουμε και τη συνέχεια. Άρα λοιπόν, τίμα τον πατέρα σου λέει στα παιδιά, δηλαδή υπάκουες τους γονείς σου, στον πατέρα σου και στη μητέρα σου, αφού όμως προηγούμενο ο πατέρας και η μητέρα είναι έτσι πως θέλει ο Θεός, για να βοηθήσουν τα παιδιά να τους υπακούνε. Αν ο πατέρας και η μητέρα λένε ολοσαχλαμάρες έξω από το λόγο του Θεού, τα παιδιά πούνε, μα τι μας λένε αυτοί οι άνθρωποι τώρα, εγώ άλλα διαβάζω και άλλα βλέπω. Πρώτα θα διαβάζω το λόγο του Θεού και θα τον εκτελώ, ώστε τα παιδιά να βλέπουν μέσα σε μένα εκτελεστή του λόγου του Θεού και όχι επιλύσμον ακρόατη. Και τότε ο Θεός θα φέρνει σε κατάνοιξη τις καρδιές τους, των παιδιών και θα στέκονται πού, όχι σε μένα, στην παρουσία του Θεού. Και θα έχω κάνει και εγώ καλά τη δουλειά μου και η γυναίκα μου καλά τη δουλειά της και τα παιδιά μας καλά τη δουλειά τους και όλοι ελεημένοι από τον ίδιο Θεό, τον Πατέρα Θεό. Το δεύτερο είναι μη φωνεύσεις. Μη φωνεύσεις. Φοβερή αμαρτία ο φόνος. Πρώτη αμαρτία που έκαμε ο άνθρωπος. Ο Κάιν σκότωσε τον αδελφό του τον Άβελ από φθόνο. Γιατί ο Θεός ευαρεστήθηκε στην προσφορά του Άβελ, ενώ δεν ευαρεστήθηκε στην προσφορά του Κάιν. Και ο Κάιν ζήλεψε, θύμωσε, αγρίεψε και είπε ξέρω τι θα κάνω, θα τον βγάλω από το μέσα για να είμαι μόνος μου. Στην Καινή Διαθήκη τα πράγματα είναι ακόμη πιο δύσκολα, αδερφοί, αλλά και πιο ωραία. Τι λέει ο Λόγος του Θεού? Όποιος δεν αγαπά τον αδελφό του, όχι όπως ο Κάιν τον Άβελ, όπως ο Άβελ τον Κάιν. Όποιος δεν αγαπά τον αδελφό του, ας μην κοροϊδεύει τον εαυτό του, μένει στο θάνατο. Δεν έχει μεταφερθεί από το θάνατο στη ζωή των αιώνιων. Δεν αγαπάς τον αδελφό σου, είσαι στο θάνατο ακόμη. Ο θάνατος βασιλεύει στη ζωή σου. Ποιον αδελφό μου, όλους. Και αυτόν τον απαράδεκτο εκεί, τον αδελφό μου που όλο με σκανδαλίζει και με ενοχλεί, πιο πολύ αυτόν. Και αυτόν τον ελάχιστο τον αδελφό μου, πιο πολύ αυτόν. Γιατί πίσω από αυτόν κρύβεται ο Χριστός. Γιατί πίσω από αυτόν τον αδελφό που σε ενοχλεί υπάρχει η δική σου η καρποφορία. Και μάλιστα πώς θα τον αντιμετωπίσω? Εάν κάποιος δει τον αδελφό του να αμαρτάνει αμαρτία νουχή θανάσιμον, έχει εξουσία από το Λόγο του Θεού να πάει στο Θεό να ζητήσει, να κάνει έλεος ο Θεός αυτόν, και ο Θεός δεσμεύεται με το Λόγο του λέγοντας και ο Θεός θα δώσει σε αυτόν ζωή αιώνια. Όταν λοιπόν έχεις πρόβλημα με τον αδελφό σου, πήγαινε προσευχή σου να τον ελεήσει ο Θεός και να σε ευλογήσει ο Θεός. Πήγαινε να δει ότι τον αγαπάς. Γιατί δεν αγαπάμε με λόγια και με γλώσσα, σ' αγαπάω και φεύγω και κάνω τι θες. Αλλά ο Θεός θέλει να αγαπάμε με έργο και με αλήθεια. Και ποια είναι η πρώτη η έκφραση αγάπης με έργο και με αλήθεια? Η προσευχή. Κάποτε μου είχε πει ένα παιδάκι, τώρα είναι μεγάλο το παιδάκι αυτό,
ήτανε ο Σωτήρης, ο γιος του Δούκα, τον πλησίασε και του λέω ότι ήταν 5 χρονών, 4 χρονών. Τον είχε βαφτίσει ο κύριος με πνευμάγιο, ήταν πολύ όριμο παιδί. Τον αγκάζει, του λέω, Σατυράκο μου, σε αγαπάω πολύ. Και μου λέει, με προσεύχεσαι για μένα, αδερφέ. Ποτέ δεν είχα προσευχθεί με αυτό, γι' αυτό. Κόπιασα, δεν του απάντησα, αλλά κατάλαβα. Τον αγαπούσα με λόγια και με γλώσσα. Δεν τον αγαπούσα με έργο και με αλήθεια. Και από τότε ακόμη προσεύχομαι για το Σωτηράκι. Βρούμε και τον πελά μας από το Θεό. Προσευχόμαστε, αδερφοί, για όλους. Παύλος λέει, εν πάση την προσευχή μου προσεύχομαι για όλους σας. Αλλά δεν σταματάει στο όποιος δεν αγαπάει τον αδελφό του μένει στο θάνατο. Λέει ακόμη κάτι πιο σοβαρό. Όποιος μισεί τον αδελφό του είναι ανθρωποκτόνος και εξεύρεται ότι ο ανθρωποκτόνος δεν έχει ζωή αιώνιον, μένουσα είναι αυτό. Άλλο να είσαι στο θάνατο και άλλο να μην υπάρχει ζωή αιώνιος μέσα σου, αλλά να υπάρχει κόλαση αιώνιος. Αν μισείς τον αδελφό σου, ζεις την κόλαση. Δεν είναι αστεία πράγματα αυτά. Ξέρεις, θα πει κόλαση. Η λέξη κόλαση σημαίνει μεγάλη τιμωρία. Και ποιον να μισώ? Αυτόν που με μισεί. Όχι βέβαια, θα τον αγαπώ αυτόν που με μισεί. Και πώς θα αποδεικνύεται? Με την προσευχή μου. Θα αγαπώ αυτόν που με βρίζει. Και πώς αποδεικνύεται? Με το να τον ευλογώ. Θα αγαπώ αυτόν που με καταδικάζει και με κακοποιεί, με κατατρέχει. Πώς? Με το να τον ευεργετώ. Πόσο μάλλον τον αδελφό μου. Πόσο πρέπει να τον αγαπώ. Και έτσι όποιος αδελφός είναι με αγαπάει, δεν προσεύχομαι γι' αυτόν, ευχαριστώ τον Θεό. Όταν βλέπω κανέναν και δεν με συμπαθεί, σε αυτόν πηγαίνω και προσεύχομαι. Ο Θεός αυτόν θέλει να φροντίσω περισσότερο με την προσευχή μου. Και επειδή με αγαπάτε όλοι, καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Δόξα στον Θεό. Πρέπει, αδερφοί, να προσευχόμαστε για τα αδέρφια μας. Προσευχόμαστε. Είναι καλό για μας. Είναι εύνοια Θεού όταν σε βλέπει ο Θεός και προσεύχεσαι για τα αδέρφια σου. Σημαίνει ότι πραγματικά τον αγαπάς τον αδελφό σου με έργο και με αλήθεια. Αμήν, αδερφοί μου. Εδώ να σταματήσουμε και θα συνεχίσουμε με το μιχεύσεις, που είναι μια φοβερή εντολή και πρέπει να τους δώσουμε την πρέπουσα σημασία με τη χάρη του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Να ψάλουμε τον ύμνο.